Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και απόψε το βράδυ εδώ στη Euro τηλεόραση, στο συμπαραστάτη του Δημότη, Δημοτικές Εκλογές 2014, με καλεσμένο τον υποψήφιο δήμαρχο Βέρειας, τον κύριο Χρήστο Σκουμπόπουλο. Τον άνθρωπο, ο οποίος το 2002, μακριά από πολιτικές σκοπιμότητες, από μικροπολιτικά συμφέροντα, με την κοινωνία της Βέρειας να έχει τότε τα δύο μεγάλα κόμματα με τα μεγαλύτερα ποσοστά, να τον αναδεικνύει δήμαρχο με 54 σχεδόν της 100. Πιστεύοντας ότι στο πρόσωπό του θα έβρισκε τον άνθρωπο ο οποίος θα άλλαζε την πόλη της Βέρειας. Και το βρήκε. Διότι από τις πρώτες ημέρες που ανέλαβε την δημαρχιακή του θητεία, πράγματα σημαντικά που είχε υποσχεθεί τα είχε κάνει πραγματικότητα. Η αμφιδρόμηση της Μητροπόλεως. Πώς είναι δυνατόν μία πόλη να ταλαιπωρείται από έναν κεντρικό δρόμο και να κάνει ο κόσμος σε μία περιοχή που έχει έντονο κυκλοφοριακό πρόβλημα γύρω-γύρω από τους κεντρικούς δρόμους. Η αγορά αλλά και ο επιχειρηματικός κόσμος χαιρέτησε εκείνη την πρωτοβουλία του θετικά. Στην συνέχεια ήταν ο δήμαρχος εκείνος ο οποίος κατάφερε να φέρει την πρώτη πανεπιστημιακή σχολή της Βέρειας στην περιοχή στις Βαρβάρες, όπου σε άριστη ομολογουμένως συνεργασία με τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας, τα Υπουργεία Εθνικής Άμυνας, Υπουργείο Παιδείας, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και φτιάχνοντας μια επιτροπή πολιτών που έβαλαν πάνω απ' όλα το συμφέρον της πόλης, κατάφερε η σχολή να γίνει πραγματικότητα. Αλλά και μια σειρά άλλων σημαντικών έργων, αφήνοντας ικανοποίηση στους πολίτες, ιδιαίτερα σε ζητήματα της καθημερινότητας. Ο Χρήστος Σκουμπόπουλος το 2006 στις επόμενες εκλογές, μία από τις αιτίες για τις οποίες έχασε εκείνες τις εκλογές ήταν και γιατί 3 εφημερίδες, 2 εβδομαδιαίες και μία καθημερινή, δημοσίευσαν μία δημοσκόπηση η οποία περιείχε στοιχεία παραπλάνησης του εκλογικού σώματος. Τουλάχιστον όπως αποδείχτηκε και μέσα στις δικαστικές αίθουσες. Κάτι που είχε σαν αποτέλεσμα να αλλάξει την άποψή του ο κόσμος και με έναν πολύ μικρό αριθμό ψήφων να χάσει τις εκλογές εκείνες. Ξανακατεβαίνει τώρα το 2014 σε ένα όμως το οποίο, κύριε Σκουμπόπουλε, καλώς ήρθατε στο συμπαραστάτη του Δημότη, σας καλωσορίζω. Καλησπέρα σας κύριε Σαριανίδη, καλώς σας βρίσκω. Λοιπόν, σε ένα τοπίο όπου πάρα πολλοί συνυποψήφιοι σας φοράνε την προβιά του ανεξάρτητου. Και θα ήθελα έτσι, ξεκινώντας την απόψινή συνομιλία μαζί σας, να ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό το τοπίο του τι πραγματικά συμβαίνει, διότι μετά από το περιστατικό εκείνο το οποίο ανέφερα και έπαιξε σημαντικό ρόλο στις προηγούμενες εκλογές, δεν νομίζω ότι πρέπει να ξαναπαραπλανηθεί ο κόσμος. Ευχαριστώ κύριε Σαριανίδη για τη δυνατότητα που μου δίνει ο σταθμός σας να παρουσιάσω στους συνδημότες μας τις απόψεις και το πρόγραμμα της αυτοδιοικητικής συνεργασίας που έχω την τιμή να είμαι επικεφαλής. Πράγματι είναι απορίας άξιο πως σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς υπάρχουν στην πόλη μας, μια πόλη μεσαία για τα ελληνικά δεδομένα, να υπάρχουν 7 υποψήφοι για τη διεκδίκηση του Δήμου. Από μία πλευρά είναι πολύ καλό αυτό. Υγιές, δημοκρατικό. Χαίρομαι που πάλι υποψήφοι αλλά και νέα παιδιά αγωνίζονται για να διεκδικήσουν το Δήμο. Θα δοθεί δυνατότητα στους συμπολίτες λοιπόν, εφόσον παρουσιάσουμε τα προγράμματά μας, εφόσον παρουσιάσουμε τους συνδυασμούς μας, να κρίνουν, να συγκρίνουν παρελθόν, τώρα και το μέλλον και να αναδείξουν τον καλύτερο για δήμαρχο της πόλης. Οι ανεξαρτησίες που προβάλλουν ορισμένοι είναι ειλικρινείς. Δεν ξέρω για ποιες ανεξαρτησίες μιλάτε. Εγώ μπορώ να μιλήσω για τον δικό μου συνδυασμό, την αυτοδιοικητική συνεργασία, ο οποίος είναι πράγματι ανεξάρτητος. Στελεχώνεται από άξιους συμπολίτες από όλα τα κοινωνικά στρώματα και από όλα τα επαγγέλματα της πόλης. Εμείς ούτε δεξιά κοιτούμε ούτε αριστερά. Κοιτάμε ευθεία μπροστά μας και ζητούμε από τους συμπολίτες να τιμήσει το συνδυασμό μας. Εμείς ούτε δαχτυλίδια ζητήσαμε, ούτε στηρίγματα πήραμε,
ούτε υποστηλώματα έχουμε. Ωραία. Βαδίζουμε με ψηλά το κεφάλι στους δρόμους της πόλης και βλέπουμε, συζητούμε με τους απλούς ανθρώπους, ανταλλάσσουμε απόψεις και ζητούμε τη στήριξή τους σε αυτές τις εκλογές. Αν άλλοι πήραν δαχτυλίδια, αν άλλοι ζητήσαν και πήραν χρήσματα, φανερά ή κρυφά, ντρέπονται να το πούν, γιατί ανάλογα με τον πολίτη που έχουν μπροστά ανακοινώνουν και το εάν είναι ανεξάρτητοι, δεσμευμένοι ή μη δεσμευμένοι. Στους μεν λένε ναι, εγώ πήρα το χρήσμα, στους άλλους λένε όχι, εγώ είμαι ανεξάρτητος. Εμείς τέτοιες λογικές και τέτοιες πρακτικές δεν εφαρμόζουμε. Ξέρετε όμως ότι η κοινωνία της Βέρειας είναι πάρα πολύ μικρή, γνωρίζεται ο ένας με τον άλλον, γνωριζόμαστε μεταξύ μας, οπότε δεν μπορούμε και κοιτώντας τα μάτια των άλλων να το λέμε και ψέματα. Έτσι τώρα, για να το συγκεκριμενοποιήσουμε, ο συνδυασμός του κυρίου Καραπαναγιωτήδη είναι ένας ανεξάρτητος συνδυασμός. Ο συνδυασμός του κυρίου Βοριατζίδη είναι ένας ανεξάρτητος συνδυασμός. Οι άλλοι που μιλούν για ανεξαρτησίες και βγαίνουν έξω στον κόσμο και στο όνομα της ανεξαρτησίας διεκδικούν ψήφους, έχει μία λογική αυτό? Να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά και να ξεκαθαρίσουμε, και να ξεκαθαρίσουμε ένα-ένα για τους συνδυασμούς που διεκδικούν την ψήφο του βεριώτικου λαού. Ας δούμε τον κύριο Ο κύριος Μελιόπουλος υποστηρίζεται από το ΚΚΕ και δεν το κρύβει ο άνθρωπος. Μπράβο. Ο κύριος Μπέκης υποστηρίζεται από το ΣΥΡΙΖΑ και δεν το κρύβει ο άνθρωπος. Ο κύριος Παπαγιάννης στηρίζεται δεν ξέρω από πού, λέει προέρχεται από κάποιον χώρο, είναι γνωστός στους συμπολίτες από ποιον χώρο προέρχεται. Ο κύριος Μαρκούλης και αυτός είναι γνωστός από ποιο χώρο προέρχεται. Και αυτός γνωστός από ποιο χώρο προέρχεται. Ο κύριος Βοριατζίδης και αυτός, εφόσον ήταν μέλος και μάλιστα με διακριτό ρόλο του αντιδημάρχου στον συνδυασμό της συμπολιτείας, η οποία συμπολιτεία υποστηρίχθηκε από το πάλι ποτέ Πασόκ, ο κύριος Καραπαναγιωτήδης, που πανηγυρίζει γιατί στηρίζεται από την Νέα Δημοκρατία, πανηγυρίζει όμως όχι κάτω από το φως αλλά στο σκοτάδι, γιατί ντρέπεται να πει ότι στηρίζεται από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας, γιατί στην αγκαλιά του μέσα προσέτρεξαν μια ικανή ομάδα από το συνδυασμό της συμπολιτείας, δηλαδή από το συνδυασμό του πρώην Πασόκ. Ναι, γιατί να ντρέπεται τώρα? Εγώ θα πίστευα ότι θα μπορούσε να ήταν και χαρούμενη η παράταξή του, γιατί χθες η Νέα Δημοκρατία έβγαλε τη χώρα στις αγορές. Είχαμε ήδη καλή πώληση των ομολόγων 5 ετούς διάρκειας, πανηγυρίζει, είναι και η Μέρκελ σήμερα στη χώρα. Το ρωτάω, μην τυχόν και ξαναβγούν ορισμένοι και ξαναπούν ότι είναι Νέα Δημοκρατία. Θα δυσκολευτεί ο κύριος Καραπαναγιωτήδης να πείσει τους συμπολίτες ότι δεν είναι Νέα Δημοκρατία ή να πείσει το Πασόκ ότι δεν είναι Πασόκ, αν και από ό,τι καταλαβαίνω το ίδιο πράγμα είναι. Συγκυβέρνηση κεντρικά κάνανε, συγκυβέρνηση και τοπικά πάνε να κάνουνε. Αλλά ο λαός πλέον δεν μπερδεύεται και τα έχει ξεκαθαρισμένα τα πράγματα και ούτε μπορεί να ξεχάσουν ούτε οι Πασόκοι ή οι Νεοδημοκράτες τα συνθήματα του παρελθόντος. Το Πασόκ δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Έτσι εγώ τώρα λέω, παιδιά, μη στεναχωριέστε, τώρα είναι αγκαλιά. Μάλιστα. Αυτό όλο το κλίμα, κύριε Σκουμπόπουλε, θα επηρεάσει τον ψηφοφόρο που θα πάει στις δημοτικές εκλογές του Μάη, αν χρειαστεί 2 Κυριακές 18 και 25. Όλο αυτό το κλίμα, η κατάσταση που βιώνει, η οικονομική δυσπραγία, κλείσιμο επιχειρήσεων, καταστημάτων, συνταξιούχοι, προνοιακές δομές, όλα έχουν διαλυθεί. Θα επηρεάσει το κλίμα όλη αυτή η κατάσταση? Σίγουρα το επηρεάζει και αυτό το βλέπουμε καθημερινά. Στους δύσκολους καιρούς που βιώνει ο ελληνικός λαός και οι συμπολίτες μας, ας μην μιλώ εγώ για τον ελληνικό λαό, να μιλώ για τους συμπολίτες, τους βεριώτες, τον βεριώτικο λαό, σίγουρα θα επηρεάσει και τις δημοτικές εκλογές. Υπάρχει μια απαξία των πολιτικών αλλά και των ανθρώπων που ασχολούνται με τα κοινά από λάθη που έγιναν στο παρελθόν και οι πολίτες, οι δημότες χρεώνουν στους πάντες τα πάντα. Δεν είναι όμως σωστό αυτό, πρέπει να ξεκαθαρίσουν, πρέπει να δουν οι συμπολίτες ποιοι με την πορεία τους, την μακρόχρονη ή την μικρή μέσα στην κοινωνία της πόλης πρόσφεραν, τι έλεγαν, τι λένε και τι πράξεις κάνουν και αντάλογα να κρίνουν και να ψηφίσουν. Θέλω λίγο έτσι δοθείς της ευκαιρίας να δούμε λίγο τα διαστήματα που μεσολάβησαν στις δημαρχιακές θητείες 2002-2006 που εκλεγήκατε δήμαρχος.
εκείνη την περίοδο, το 2006 μετά, και γιατί το 2010 δεν ξαναήσασταν υποψήφιος? Τι μεσολάβησε, τι έγινε? Δεν θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτά τα Έτσι, γεγονότα επιγραμματικά, ναι, όχι, δεν του θέλω 10, γεγονότα, δεν ωφελεί σε τίποτε. Εγώ την περίοδο 6 με 10 ήμουνα στην αντιπολίτευση, έκανα μία σκληρή αλλά δίκαιη κατά τη γνώμη μου αντιπολίτευση στην τότε δημοτική αρχή της κυρίας Σουσουτζόγλου και περίμενα από τη Νέα Δημοκρατία να μου δώσει, να με στηρίξει ξανά στις εκλογές του 10. Πράγματι είχα διαβεβαιώσεις και υποσχέσεις ότι εγώ θα ήμουν ο υποψήφιος. Ετοιμάστηκα, έκανα το συνδυασμό, αλλά επειδή κάποιοι τοπικοί παράγοντες και μη έπεισαν την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και την τελευταία στιγμή, ενώ είχα έτοιμο το συνδυασμό, απέσυραν την δικιά μου υποψηφιότητα και υποστήριξαν τον κύριο Τσαβαδαρίδη με τα γνωστά αποτελέσματα. Μάλιστα. Πιστεύετε ότι αυτά τα λάθη του παρελθόντος του συνέτησαν και ακούγοντας ή βλέποντας σήμερα την υποψηφιότητά σας έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους ότι πρέπει να επανορθώσουν μια αδικία? Γιατί υπάρχει και για τον δικό σας τον συνδυασμό έτσι ένα ερωτηματικό, αν στηρίζεστε από κάποιον, ποιος σας στηρίζει, πώς κατεβαίνετε, με ποιον κατεβαίνετε? Σας είπα και στην αρχή ότι το ανεξάρτητο το δέχομαι. Εμείς είμαστε ανεξάρτητοι και στηριζόμαστε μόνο από τους απλούς πολίτες του Δήμου μας και κανέναν άλλον. Την άλλη ερώτηση να την απευθύνετε εκεί που πρέπει και όχι σε μένα. Μάλιστα. Δώστε μου λίγο το στίγμα αυτών των δημοτικών εκλογών. Θα μετρήσει η εμπειρία, η γνώση των υποψηφίων, θα μετρήσει η καλή τους η πρόθεση, θα μετρήσει το μνημόνιο? Τι πρέπει να βάλει ο πολίτης μπροστά όταν θα πάρει τα 7 μέχρι στιγμής ψηφοδέλτια, αν δεν τα αποσύρει κάποιος την υποψηφιότητά του μέχρι τις 18 του Απρίλη που είναι η μέρα κατάθεσης των ψηφοδελτίων, θα πάρει 7 ψηφοδέλτια και θα πρέπει από τα 7 να επιλέξει το καλύτερο. Να πάμε δηλαδή στο διατάφτα της υπόθεσης. Στις 18 Μαΐου καλούμαστε να εκλέξουμε την Δημοτική Αρχή της επόμενης πενταετίας. Σε αυτές τις εκλογές δεν πρέπει να γίνουν επιπολαιότητες. Θα πρέπει οι συνδημότες μας να εκλέξουν εκείνον τον δήμαρχο και εκείνη την δημοτική του ομάδα, η οποία με το έργο της στο παρελθόν έδειξε την ικανότητά της, έδειξε την εντιμότητά της, έδειξε την εμπειρία της, έδειξε τη γνώση της. Η συνέχεια? Η συνέχεια από 1η Σεπτεμβρίου, εφόσον μας τιμήσει ο ελληνικός λαός, εμείς είμαστε έτοιμοι με ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό και ένα πρόγραμμα που το επεξεργάστηκε η ειδική ομάδα και το οποίο θα παρουσιάσουμε σε λίγες μέρες στον βεργιώτικο λαό να κρίνει, να συγκρίνει ο βεργιώτης, ο δημότης και να αποφασίσει. Σε σχέση με την δική σας εμπειρία από το 2002, αλλάζει κάτι στο όραμα της πόλης? Βέβαια, εντάξει, οι ανάγκες άλλαξαν, η πόλη άλλαξε. Τότε ήταν στην πρώτη γραμμή η αντιμετώπιση των προβλημάτων της καθημερινότητας. Πετύχατε. Δεν υπήρξε άλλη περίοδος δημοτικής αρχής που να ήταν η πόλη τόσο καθαρή. Το έζησε η Βέρεια, το έζησαν όλοι. Ήταν μια πραγματικότητα. Αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα θέματα. Όπως ήταν θέματα αναπλάσεως της Βέρειας, ο ιστορικός ιστός της πόλης που θέλατε να αλλάξει, οι δρόμοι, η γενικότερη δομή κυκλοφορία του κόσμου και η συνύπαρξη με τα αυτοκίνητα, με τις επιχειρήσεις, τα οποία σήμερα αποτελούν μήλο της έριδος, είναι αντικείμενο διενέξεων. Η ανάπλαση της Βέρειας που έγινε και κάποιοι τη χαρακτηρίζουν αποτυχημένη. Το κυκλοφοριακό πρόβλημα που υφίσταται. Η πανεπιστημιακή σχολή που εσείς φέρατε και έφυγε. Σας βάζω πολλά ζητήματα. Λοιπόν, δώστε τα μου έτσι με τον γνωστό σας τρόπο. Θέλω να ακούσω κάποιες αλήθειες για αυτά τα θέματα. Κύριε Σαριανίδη, ένας δήμαρχος προκειμένου να ολοκληρώσει το όραμά του για τον Δήμο που διοικεί πρέπει να έχει τουλάχιστον 2 τετραετίες. Κακά τα ψέματα, σε μια τετραετία δεν μπορεί κανένας δήμαρχος να κάνει τίποτε. Και το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος μεγάλωσε, προέρχεται μέσα από το Δήμο.
Ξέρετε ότι την προηγούμενη ιδιότητά μου ήμουν διευθυντής στο Δήμο για 20 χρόνια και στη συνέχεια εκλέχθηκα δήμαρχος. Ώσπου να καταλάβει την πρώτη τετραετία τι γίνεται στο Δήμο, ένας νέος που δεν ασχολήθηκε άλλη φορά θα περάσει, θα χαθεί μια τετραετία. Και τώρα δεν είναι καιρός για πειράματα. Δεν μπορεί να χαθεί. Είναι κρίσιμη η πενταετία που θα διανύσουμε. Είναι γεγονός ότι την προηγούμενη θητεία μας κάναμε ένα σημαντικότατο έργο, αλλά το λάθος μας ήταν ότι δεν μπορέσαμε να το αναδείξουμε. Και δεν μπορέσαμε να το αναδείξουμε εκείνο το βρώμικο 2006 για τους λόγους που γνωρίζει όλη η πόλη. Και αναφέρομαι, ξέρετε σε ποιο θέμα, στην ιστορία του Άλεξ, που εκείνη την εποχή δεν ασχολήθηκε κανένας με τις δημοτικές εκλογές παρά με το χαμό του παιδιού του Άλεξ. Εμείς παρόλα αυτά κάναμε σημαντικό έργο, είπατε κάποια πράγματα, φέραμε την πανεπιστημιακή σχολή, κάναμε το κέντρο, το Μουσείο Εκπαίδευσης, κάναμε 5 πολιτιστικά κέντρα. Με τον αείμνηστο το Χρήστο Τσολάκη. Ναι, τον αείμνηστο Χρήστο Τσολάκη, κάναμε 5 πολιτιστικά κέντρα στα δημοτικά διαμερίσματα, ετοιμάσαμε μελέτες για το κέντρο εκπαίδευσης ενηλίκων στα παλιά δημοτικά σφαγεία, υλοποιήσαμε το πρώτο μας, την αιχμή του δώρατος τότε για τις δημοτικές εκλογές, που ήταν η αμφιδρόμηση της οδού Μητροπόλεως, και μια σειρά άλλα έργα, μελέτες που είχαμε ετοιμάσει και ήμασταν έτοιμοι να τις εντάξουμε στο ΕΣΠΑ. Δεν καταφέραμε γιατί δεν εκλεγήκαμε. Εντάξαμε έργα σε τα προγράμματα του Θησέα, τα οποία δεν υλοποίησε η επόμενη Δημοτική Αρχή. Γιατί? Δεν τα υλοποίησε για τους λόγους που η ίδια γνωρίζει, ή από ανικανότητα ή από, να μην χρησιμοποιήσω άλλη λέξη. Ήθιστε να λένε ότι υπάρχει μία συνέχεια μεταξύ της μίας Δημοτικής Αρχής με την άλλη, έτσι, ότι αυτό το έργο κατατέθηκε, προτάθηκε, είναι σε φάση υλοποίησης. Τι λόγο είχε μία σειρά έργων, άσχετα με το αν θα ήταν της Δημοτικής Αρχής Χρήστου Σκουμπόπουλου, αν ήταν για το συμφέρον των πολιτών να μην γίνει? Είτε γιατί διαφωνούσε για κάποια, είτε γιατί έχασε χρόνο και δεν μπόρεσε να υλοποιήσει. Απεντάχθηκαν έργα από το πρόγραμμα του Θησέα. Η πόλη έχασε. Και βέβαια έχασε η πόλη, αφού δεν υλοποιήθηκαν τα έργα και απεντάχθηκαν από το πρόγραμμα Θησέα, δεν έχασε η πόλη. Έργα που έγιναν, ας σας πω χαρακτηριστικά παραδείγματα. Στο πρόγραμμα Θησέα είχαμε εντάξει έργα ίδρυυσης και αποχέτευσης σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα του Καποδιστριακού Δήμου. Τότε. Υλοποιήθηκε, κατασκευάστηκε αγωγός για την Μικρή Σάντα, για να πάμε νερό από τη Λευκόπετρα στη Μικρή Σάντα, και 8 χρόνια δεν λειτουργεί αυτός ο αγωγός γιατί δεν είχαν χρήματα να βάλουν την αντλία, 20, 30, 40 χιλιάρικα. Κατασκευάστηκε ο βιολογικός καθαρισμός του Σελίου και εδώ και 8 χρόνια δεν λειτουργεί γιατί δεν κατασκευάστηκε το δίκτυο παράλληλα που είχαμε ετοιμάσει, είχαμε μελετήσει και το είχαμε εντάξει στο πρόγραμμα Θησέας. Μιλάμε για έργα υποδομής τώρα, έτσι, δεν είναι έργα βιτρίνας. Στολίσαμε ένα δέντρο και το... Ο εργολάβος, δεν ξέρω, και από ό,τι μαθαίνω κηρύσσεται έκπτωτος κλπ. Γιατί έχουν γενικά πρόβλημα με τους εργολάβους? Αυτό δεν το γνωρίζω. Ναι, έχουν με τους εργολάβους μία τάση να έχουν προβλήματα. Οι μελέτες δεν είναι σωστές, οι εργολάβοι δίνουν. Ο εργολάβος πάνω σε όλοι κάτω σε δρόμους έχουν πρόβλημα, τρέχουν στα δικαστήρια. Ο εργολάβος με τη γέφυρα Κούσιου που είναι και δωρεά έχουν πρόβλημα, δεν ολοκληρώθηκε. Τώρα εσείς μου λέτε για εργολάβους, μήπως δεν τους θέλουν τους εργολάβους στην πόλη, να μετακομίσουν οι άνθρωποι, να φύγουν, να πάνε αλλού? Τους θέλουν, αλλά ας προσέξουν και οι εργολάβοι και με τις εκπτώσεις που δίνουν και πώς μετέχουν στους διαγωνισμούς κλπ. Πάντως για τη γέφυρα Κούσιου, καλά κάνατε και το αναφέρατε, είναι το σκάνδαλο, το τρέχον της πόλης μας, και τρέχουν στα δικαστήρια όλοι όσοι ασχολήθηκαν με τη γέφυρα Κούσιου. Για λίγο αυτό διευκρινίστε το μου, γιατί διαβάζω για ποιο λόγο τώρα πλέον εμπλέκεται και η δικαιοσύνη στην υπόθεση μέσα. Δεν το γνωρίζω για ποιο λόγο εμπλέκεται, αλλά πάει στα δικαστήρια υπόθεση αυτό που διαβάζω. Από καταγγελίες που γίνανε στον εισαγγελέα εκλήθη η Δημοτική Αρχή να δώσει εξηγήσεις, και δεν ξέρω σε ποιο στάδιο βρίσκεται το όλο θέμα, αλλά τώρα
πρόσφατα πάλι τους κάλεσε τη Δημοτική Αρχή και την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου γιατί δόθηκε μια παράταση χωρίς να μπουν οι ρήτρες. Πώς μπορεί τώρα ένας υποψήφιος δήμαρχος και ένας πολίτης να σχολιάσει και τι χαρακτηρισμούς μπορεί να δώσει μια Δημοτική Αρχή όταν έχει έναν ευεργέτη που της δίνει λεφτά και δεν μπορεί να ολοκληρώσει ένα έργο? Είναι θέμα ανικανότητας, είναι θέμα κράτους που επεμβαίνει μεταξύ δωρητή και υλοποίησης έργου, είναι θέμα κακών επιλογών, γιατί η πόλη θέλει απαντήσεις, έτσι, δεν της ενδιαφέρουν οι λεπτομέρειες. Τη γέφυρα θέλει να περνάει από τη μια μεριά στην άλλη. Ευχαριστώ για την ερώτηση που μου κάνεις, κύριε Σαριανίδη. Εμείς το 2006 είχαμε ολοκληρωμένη μελέτη για τη γέφυρα Κούσιου και θεωρημένη από την Εγνατία Οδό, την εταιρεία που είναι κατεξοχήν για τους μεγάλους δρόμους και για γέφυρες. Και ήμασταν έτοιμοι να την εντάξουμε σε κάποιο πρόγραμμα. Χάσαμε τις εκλογές του 2006 και ήρθε η επόμενη Δημοτική Αρχή. Η επόμενη Δημοτική Αρχή της δόθηκε μια ευκαιρία, μια δυνατότητα να κάνει τη γέφυρα αυτή με μια δωρεά του συμπολίτη μας, κυρίου Κούσιου. Δυστυχώς απεδείχθη κατώτερη των περιστάσεων, θέλησε να αλλάξει την μελέτη που είχαμε εμείς, την τροποποίησε τη μελέτη προκειμένου να την φέρει στο ύψος των χρημάτων της δωρεάς, στα 2,5 εκατομμύρια. Από ότι όμως καταλαβαίνουμε τώρα, η μελέτη αστόχησε, ο εργολάβος έδωσε άλλη προσφορά και αντί η φθηνότερη, η μελέτη βγαίνει, η κατασκευή της γέφυρας βγαίνει πολύ ακριβότερη. Θα σας πω ότι εδώ και 2 χρόνια μαλώνει ο Δήμαρχος με τον εργολάβο για 1 εκατομμύριο επιπλέον χρήματα που ζητάει για την κατασκευή της γέφυρας. Και εκεί νομίζω ότι ο Ευεργέτης δεν είναι υποχρεωμένος να δώσει το εκατομμύριο. Ο Ευεργέτης έδωσε λεφτά. Τους είπε κάντε με αυτά τα λεφτά μια γέφυρα. Έδωσε 2,5 εκατομμύρια τα οποία έπρεπε 2,5 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία έπρεπε να μπουν στο ταμείο του Δήμου σε ειδικό λογαριασμό και από εκεί να χρηματοδοτείται το έργο. Εν πάση όμως περιπτώσει, ντρέπομαι που το λέω και ντρέπομαι για τον συμπολίτη που έδωσε ένα μεγάλο ποσό και δεν είδε τη γέφυρα και είναι και σε μεγάλη ηλικία ο συμπολίτης μας. Ο ένας από των 2 αδελφών έτσι δεν είναι σε ζωή, έτσι, δεν την είδε. Ναι, δεν την είδε, αλλά ο άλλος μπορούσε να τη δει και έπρεπε να τη δει. Και υπήρχε και όρος μέσα στο συμβόλαιο της δωρεάς ότι μέσα σε 3 χρόνια, εάν δεν γινόταν η γέφυρα, μπορούσε να πάρει τα χρήματα πίσω. Και υπάρχει και αυτός ο κίνδυνος, ανά πάσα στιγμή ο δωρητής μπορεί να πάρει τα χρήματα πίσω γιατί δεν υλοποιήθηκε η δωρεά. Η γέφυρα τι θα γίνει τώρα? Θα αφήσουν εκεί στο σημείο εκείνο που είναι οι βάσεις να περνάει ο κόσμος και να βλέπει τη γέφυρα που δεν έγινε ποτέ? Γιατί νομίζω ότι μια ταπέλα πρέπει να μπει εκεί τώρα μπροστά στην περιοχή του Προμηθέα. Η γέφυρα που δεν έγινε ποτέ. Βρισκόμαστε στο τελευταίο έτος αυτής της δημοτικής περίοδου. Πριν πάρει ο δωρητής και τα λεφτά πίσω. Ναι, και πιστεύω να ολοκληρωθεί, αν δεν κηρυχθεί έκτοτος ο εργολάβος, γιατί έχει ξεπεράσει κατά πολύ τους χρόνους εκτέλεσης του έργου. Μάλιστα. Εφόσον είμαστε εμείς στην διοίκηση του Δήμου, θα επανεξετάσουμε το όλο θέμα, θα παρακαλέσουμε τον δωρητή να δείξει ακόμα περισσότερη κατανόηση και μπας και ξαναδημοπρατήσουμε το έργο και βγάλουμε και ανάδοχο και γίνει η γέφυρα. Πάντως η διαδικασία θα είναι χρονοβόρα, εάν δεν ολοκληρωθεί, λέω, από τον ήδη υπάρχοντα εργολάβο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα σε αυτό το σημείο. Περισσότερος Δήμος Βέρειας και περισσότερος Χρήστος Κουμπόπουλος αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής ο συμπαραστάτης του Δημότη με τον υποψήφιο Δήμαρχο Βέρειας, τον κύριο Χρήστο Κουμπόπουλο. Κύριε Κουμπόπουλε, η πόλη της Βέρειας στην θητεία σας το 2002 είχε καταφέρει σε άριστη συνεργασία και με τις πανεπιστημιακές σχολές και με τις επιτροπές και με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας να βάλει στην περιοχή της σημερινής δημοτικής κοινότητας Αγίας Βαρβάρας τις μπουλντόζες και να χτίσει μια πανεπιστημιακή σχολή. Και για πρώτη φορά στην ιστορία της πόλης να δούμε φοιτητές στην πόλη της Βέρειας. Στην συνέχεια πάλι με τον αείμνηστο δάσκαλο της ελληνικής γλώσσας, της σύγχρονης ελληνικής παιδείας και ιστορίας, τον Χρήστο Τσολάκη,
Κάνατε ένα καταπληκτικό μουσείο εκπαίδευσης. Και αυτά χάθηκαν και χάνονται από την πόλη. Δεν πρέπει να πούμε ποιοι έφτεξαν για όλα αυτά τα πράγματα, γιατί κάποιοι από αυτούς που έφτεξαν για να χαθούν σημαντικά πράγματα από την πόλη, σήμερα βγαίνουν και λένε ότι ως αυριανοί δήμαρχοι θα φτιάξουν μια πόλη η οποία θα έχει ανάπτυξη και προκοπή. Πώς αυτά τα πράγματα ταιριάζουν μεταξύ τους? Αλλά το πιο βασικό από όλα είναι να πούμε αλήθεια στον κόσμο μέχρι να φτάσει στις κάλπες. Κύριε Σαριανίδη, είναι γνωστοί οι αγώνες που έγιναν από τον Βεργιώτικο λαό αλλά και από την Δημοτική Αρχή το 2002 και 2003 προκειμένου να έρθει πανεπιστημιακή σχολή στην πόλη μας. Αλλά και επίσης γνωστοί οι αγώνες που κάναμε για να πάρουμε το στρατόπεδο από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, να το παραχωρήσουμε στο Πανεπιστήμιο για να γίνουν τα κτίρια, να κατασκευαστούν τα κτίρια του στρατοπέδου προκειμένου να στεγαστεί η πανεπιστημιακή σχολή. Είναι επίσης γνωστοί οι αγώνες που κάναμε μαζί με τον Χρήστο Τσολάκη, τον αείμνηστο καθηγητή, προκειμένου να στηθεί εκεί μέσα στην πανεπιστημιακή σχολή το Μουσείο Εκπαίδευσης. Ναι. Έπεσαν λεφτά από το Δήμο, έτσι. Ναι. Βέβαια, με λύπη διαπιστώσαμε φέτος να φεύγει η πανεπιστημιακή σχολή, να φεύγει το Β' Σώμα Στρατού και όχι μόνο, να φεύγει το τελωνείο, όπου να είναι το χημείο, να φεύγει όπου να είναι και το τελωνείο. Όλα αυτά είναι αποτελέσματα της σκληρής μνημονιακής πολιτικής. Όλα αυτά εφαρμόστηκαν εξαιτίας της μνημονιακής πολιτικής που ακολούθησε η παρούσα και οι προηγούμενες συγκυβερνήσεις. Ναι. Όμως η Δημοτική Αρχή, όμως η Αντιπεριφέρεια, τι κάνανε για να μην φύγει ούτε η πανεπιστημιακή σχολή από την πόλη, ούτε το Β' Σώμα Στρατού? Μπορούσαν να κάνουν. Πριν λίγες μέρες, στα πλαίσια της προεκλογικής μας εκστρατείας, επισκεφθήκαμε τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Καραπαναγιωτίδη, ναι, ως συνδυασμός και τον ρώτησα αυτά τα πράγματα, τι έκανε, και αντίστοιχα την κυρία Δήμαρχο όταν την επισκέφθηκα, την κυρία Ουσουτζόγλου. Κάνατε αυτές τις θεσμικές επισκέψεις έτσι ενώπιση των εκλογών, ναι, και τους θέσατε τα ζητήματα. Ναι. Τι σας απάντησαν? Τι κάνατε να μην φύγει το Πανεπιστήμιο? Εάν ήταν άλλος δήμαρχος, ακόμα θα βοούσε η πόλη για την ανικανότητα του δημάρχου. Όμως τώρα δεν μάτωσε μύτη. Ούτε έγραψε κανείς τίποτε, ούτε είπε κανείς τίποτε. Στα Μουλοχτά έφυγε η πανεπιστημιακή σχολή. Στα Μουλοχτά έφυγε το Β' Σώμα. Στα Μουλοχτά δεν φεύγει τίποτα γιατί όπως βλέπετε δεν τα αφήνουν. Ναι, γιατί στα Μουλοχτά, γιατί αν ξεσηκωνόταν οι πολίτες με μπροστάριδες την Αντιπεριφέρεια και το Δήμο, δεν θα τολμούσε η κυβέρνηση. Γιατί δεν το κάνανε? Βάλανε πάνω απ' όλα δηλαδή το κομματικό τους συμφέρον, μην έχουν κάποια ζημία και τους πούνε ή τους τραβήξουν το αυτί, τα στελέχη της περιοχής, τι φωνάζετε και τι ξεσηκώνεστε. Τελικά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και να πούμε στον κόσμο, κύριε Σκουπόπουλε, η τοπική αυτοδιοίκηση για ποιον είναι? Για τα κόμματα ή για τους πολίτες? Έπρεπε και τα δύο θέματα να συζητηθούν, ναι, στα κορυφαία όργανα και του Δημοτικού Συμβουλίου και της Περιφέρειας. Συζητήθηκαν? Από ό,τι ξέρω όχι, και από ό,τι μας είπαν όχι. Γιατί ο μεν κύριος Καραπαναγιωτίδης είπε ότι δεν συνηθίζει το Περιφερειακό Συμβούλιο να βγάζει για ψιλοπίδημα ψηφίσματα. Ψιλοπίδημα, ποιο είναι το ψιλοπίδημα? Η πανεπιστημιακή σχολή. Η μετακίνηση της πανεπιστημιακής σχολής και η μετακίνηση του Β' Σώματος Στρατού. Ήταν ψιλοπίδημα για τον κύριο Καραπαναγιωτίδη και για την κυρία Ουρσουτζόγλου. Μάλιστα. Ο επιχειρηματικός κόσμος της πόλης, για όλα αυτά τα πράγματα που συναντάστε μαζί του και έχετε επαφές φαντάζομαι αυτές τις ημέρες, τι λέει για αυτή την κατάσταση και τη μιζέρια στην πόλη? Κλειστές επιχειρήσεις, μαγαζιά, οικονομία κατεστραμμένη, μαγαζάτορες που δεν μπορούν να πληρώσουν τις εισφορές τους, δεν έχουν να πούνε κάτι για όλα αυτά που συνέβησαν στην πόλη, που άλλαξε η δομή της. Δίνεται η δυνατότητα στις 18 Μαΐου, ναι, σε όλους τους δημότες, ναι, να τιμήσουν ανάλογα αυτούς που διαχειρίστηκαν τις τύχες και σε επίπεδο Δήμου και σε επίπεδο Αντιπεριφέρειας, να τους τιμήσουν ανάλογα. Και βέβαια είναι αγανακτισμένος και βέβαια είναι πικραμένος και ο επιχειρηματικός κόσμος, όπως είναι όλοι οι δημότες με αυτά που συμβαίνουν και στο Δήμο και στην Αντιπεριφέρεια. Ρώτησα τον κύριο Καραπαναγιωτίδη ως νομάρχης ποια έργα έκανε στην πόλη της Βέρειας και ως Αντιπεριφερειάρχης επίσης τι έργα έκανε στην πόλη της Βέρειας.
Ναι. Και μου είπε επιλέξει ένα έργο, αυτό της πεζογέφυρας στην Οδό Θερμοπυλών έκανε τα 4 χρόνια που ήταν νομάρχης, και κανένα έργο ως αντιπεριφερειάρχης, γιατί δεν του πρότεινε ο Δήμος κανένα έργο. Μάλιστα. Αυτό τώρα που το ακούει ο Δημότης της Βέρειας, ας κρίνει, και ας αποφασίσει τι θα κάνει στις 18 Μαΐου. Ας του δώσει ξανά τη δυνατότητα να μην κάνει κανένα έργο και ως δήμαρχος. Εσείς στο πρόγραμμά σας τι βάλατε ή τι θέτετε ως πρώτη προτεραιότητα, μιας και η κουβέντα μας είναι στα έργα? Η έναρξη αυτής της νέας δημοτικής περίοδου. Γιατί φαντάζομαι, αν μου επιτρέπετε έτσι, να λαμβάνετε υπόψη σας και την οικονομική κατάσταση της χώρας, γιατί άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, συνάδελφοί σας, λένε ότι υπάρχουν περικοπές πόρων και ότι οι δημοτικές αρχές που θα βγουν θα είναι μόνο διαχειριστικές αρχές, δηλαδή ανταποδοτικά τέλη, να καθαρίζουν τους δρόμους, ελάχιστα πράγματα, γιατί οι δήμοι δεν είναι αυτοδιοίκηση πλέον. Εσείς ταυτίζεστε με αυτές τις απόψεις ή μπορεί να κάνει ο Δήμος έργα και να υποσχεθείτε έργα? Γιατί άλλοι υποσχέθηκαν γέφυρα και γέφυρα δεν κάναν ακόμα. Εάν δεν πιστεύουν και όποιοι δεν πιστεύουν στην αυτοδιοίκηση, ας την καταργήσουν. Τι θέλουν? Ναι. Ας διορίσουν δημάρχους, τι τις θέλουν τις εκλογές, να μπαίνει και σε διαδικασία ο κόσμος. Αλλά η αυτοδιοίκηση χρειάζεται και έπαιξε όλα τα προηγούμενα χρόνια σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη των πόλεων, των χωριών. Και, ναι, η αυτοδιοίκηση έκανε τις πόλεις. Έτσι. Η στόχευση δική σας? Δύο πράγματα. Σε αυτή την παραδεταμένη οικονομική κρίση που βιώνουμε και ξέρουμε όλοι ότι κόπηκαν πόροι, απολύθηκε προσωπικό, καταργήθηκαν δομές, οι δήμοι όλοι της Ελλάδος και όχι μόνο ο δικός μας βρίσκονται στο τελευταίο σκαλοπάτι. Δύο πράγματα εμείς υποσχόμαστε ότι θα κάνουμε. Επειδή η καινούργια δημοτική περίοδος συμπίπτει με την έναρξη του καινούριου ΕΣΠΑ, του ΣΕΣ όπως λέμε, σχέδιο εταιρικής σχέσης. 14-20, που είναι και το μεγαλύτερο. Θα φροντίσουμε και θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις προκειμένου να βρούμε πόρους, να εντάξουμε έργα προκειμένου να γίνει η ανάπτυξη της πόλης μας. Και ένα δεύτερο, αυτό είναι προς τα έξω, και ένα προς τα μέσα, να νοικοκυρέψουμε το Δήμο μας. Να τον αναγεννήσουμε το Δήμο μας, να τον αναμορφώσουμε το Δήμο μας. Στο ΜΕΝ πρώτο, στο ΣΕΣ, έχουμε ως όραμα να εντάξουμε το έργο της ανάδειξης του Τρυποτάμου. Είμαστε από τις μοναδικές πόλεις, αν δεν κάνω λάθος, στην Ελλάδα, που ένα ποτάμι με αυτήν τη φυσική ομορφιά διέρχεται εσωτερικά. Διασχίζει την πόλη γιατί μας. Και το εξωτερικά εγκαταλειμμένο είναι. Όλα αυτά τα χρόνια δεν μπορέσαμε να το αναδείξουμε. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, όπως σας είπα, είναι να νοικοκυρέψουμε το Δήμο. Δεν ξέρω σε ποια κατάσταση θα είναι τα οικονομικά του Δήμου. Άκουσα στην τελευταία συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου η κυρία Ουσουτζόγλου είπε ότι το χρέος του Δήμου ανέρχεται σε 10 εκατομμύρια. Εγώ δεν το πιστεύω. Σε 10 εκατομμύρια ευρώ. Εγώ δεν το πιστεύω, γιατί πιστεύω ότι θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Ανάλογα λοιπόν με το έλλειμμα που θα βρούμε και ανάλογα με τα χρήματα που θα υπάρχουν, θα φροντίσουμε τον πρώτο χρόνο να νοικοκυρέψουμε το Δήμο και σιγά σιγά, αφού συντάξουμε και καινούριο οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, να κάνουμε ένα Δήμο παραγωγικό, ένα Δήμο κοντά στον πολίτη, ένα Δήμο που θα κερδίσει τη χαμένη καθημερινότητα. Αν μου επιτρέπετε, ο οργανισμό εσωτερικής διοίκησης και λειτουργίας είχατε κάνει επιθετία σας το 2002. Πάλι και αυτός δεν τους τέριαξε, τον αλλάξαν? Όχι, και τον αλλάξαν και κάναν καινούριο το 10 με τον καλλικρατικό Δήμο. Αλλά δεν συμπεριέλαβαν στοιχεία από την τότε εύρυθμη λειτουργία του Δήμου να κάνουν? Τώρα μεγάλωσε ο Δήμος. Μπήκαν άλλοι δήμοι, άλλοι 4 πρώην δήμοι μέσα στον Δήμο της Βέρειας. Αλλά το θέμα δεν είναι αν κάνεις οργανισμό. Το θέμα είναι αν μπορείς, αν έχεις το κατάλληλο προσωπικό, αν μπορείς να στελεχώσεις το προσωπικό, αν μπορείς να προσλάβεις προσωπικό, αν έχεις πόρους να πληρώσεις το προσωπικό. Αυτά πρέπει να δει η νέα Δημοτική Αρχή, προκειμένου να βάλει ξανά το Δήμο σε τροχιά παραγωγής έργου και ανάπτυξης της πόλης μας. Επειδή θα έχουμε το χρόνο να τα πούμε και σε μια άλλη εκπομπή μετά το Πάσχα με το πρόγραμμά σας που θα το δούμε αναλυτικά και θα συζητήσουμε,
φτάνοντας έτσι στο τέλος σημερινής εκπομπής, πέστε μου λίγο κάτι με αυτά τα οποία παρατήρησα τις τελευταίες ημέρες και είδα στις τοπικές εφημερίδες, τις ανακοινώσεις που βγάλατε. Δεν αισθάνεστε χαρούμενος που κάποιοι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι με άλλους συνδυασμούς στα βιογραφικά τους μέσα βάζουν έργα που έκαναν επί δικιά σας διοικήσεως, αλλά ξεχνάνε να βάλουν με ποιον τα κάναν αυτά τα έργα? Πολύ ωραίο το βιογραφικό του συγκεκριμένου υποψηφίου στον τομέα του πολιτισμού και τι έκανε. Έγραψε το όνομά του ποιος είναι, έγραψε στοιχεία από τις δραστηριότητες τις οποίες είχε στον επιστημονικό χώρο που δραστηριοποιείται. Γιατί όμως ξέχασε να πει ότι ό,τι έκανε το έκανε επί ημερών Χρήστου Σκουμπόπουλου και ανανέωσης? Εγώ νομίζω εκεί ότι... τι έχει, σε το συγκεκριμένο σημείο τώρα να πας από Αλτσχάιμερ δεν γίνεται. Θα έπρεπε ή σε όλα να μην πει τίποτα απολύτως ή λογικά να ξαναγράψει το βιογραφικό του και να συμπεριλάβει μέσα και που έκανε τα μεγάλα έργα. Ο συγκεκριμένος... Ξέρετε γιατί το λέω τώρα έτσι? Γιατί είναι ντροπή να μην είσαι ειλικρινής, να θέλεις να διεκδικείς τις ψήφους των Βεριαίων ή και του κάθε δημότη στον οποιοδήποτε δήμο, όποιος και αν είσαι δημοτικές σύμβουλε, και να ντρέπεσαι να λες με ποιον έκανες το έργο. Γιατί? Εγώ νομίζω δεν ισχύει αυτό που λέτε, κύριε Σαριανίδη, ότι... μάλλον εκ παραδρομής ή από λάθος και όχι από σκοπιμότητα. Ναι. Ας το ξαναγράψει το βιογραφικό, ναι. Ο κύριος Τροχόπουλος, ο οποίος ήταν ένας άξιος συνεργάτης και φίλος μου, μπορεί οι δρόμοι να χωρίσανε, να πήγε με άλλον συνδυασμό ο κύριος Τροχόπουλος τα επόμενα χρόνια από εμάς, αλλά για μένα παραμένει φίλος. Ωραία. Τον θύμισα απλά ότι εκείνα τα κάναμε μαζί. Εξάλλου γνωρίζουν οι συμπολίτες, είτε πει ο κύριος Τροχόπουλος είτε εγώ, το έργο που έκανα εγώ ή αυτός, μαζί το κάναμε. Ναι. Έτσι θα πρέπει να βάζουμε όλοι το εμείς και όχι το εγώ μπροστά. Η δεύτερη επιστολή που είχε να κάνει με τους αντιδημάρχους, δώστε λίγο έτσι στους βεριώτες, τους απανταχού βεριώτες όλο το Δήμο που ακούνε, το Δήμο Βέρειας και στις άλλες περιοχές, τι ακριβώς έγινε? Αντιδήμαρχοι έστειλαν στα δικαστήρια την Δημοτική Αρχή γιατί δεν πήραν τους μισθούς τους? Ναι, το 2006 ναι. Ένα από τα λάθη που μας καταμαρτύρησε η νικήτρια των εκλογών, η κυρία Σουτζόγλου, ήταν ότι εμείς είχαμε πολλούς αντιδημάρχους, προέδρους, νομικών προσώπων, επιχειρήσεων, εμείς δηλαδή, η ανανέωση τότε του... όπως λεγόταν ο συνδυασμός μας, και ότι σπαταλούσαμε 200.000 το χρόνο για μισθούς, έξοδα παράστασης, αντιδημάρχων κλπ, προέδρων κλπ. Και ότι αυτοί δεν θα έπαιρναν έξοδα παράστασης εφόσον κέρδιζαν τις εκλογές. Τις εκλογές, βέβαια αυτό ήταν μέγα ψέμα, γιατί όντως εκείνη την εποχή υπήρχε νόμος που μπορούσαν να παίρνουν έξοδα παράσταση οι αντιδήμαρχοι, και για μένα ορθά, και το έλεγα και το λέω και θα το λέω, ορθά πρέπει οι άνθρωποι που προσφέρουν υπηρεσίες, αφήνουν τις δουλειές τους ως αντιδήμαρχοι ή ως πρόεδροι νομικών προσώπων και επιχειρήσεων, έχουν αποκλειστική απασχόληση στο Δήμο, πρέπει να αμείβονται για αυτό το πράγμα. Σωστά. Το είναι το δικαίωμα, ο κώδικας αυτό. Δεν ήταν παράνομο. Σε εκείνη τη φάση όμως αυτή η διάταξη του κώδικα είχε καταργηθεί. Άρα η κυρία Σουτζόγλου τότε έλεγε ψέματα, αυτήν και οι συνεργάτες της, ότι δεν θα πάρουν έξοδα. Μα δεν μπορούσαν να πάρουν, γιατί είχε καταργηθεί η διάταξη. Μάλιστα. Στη συνέχεια επανέφερε η τότε κυβέρνηση τη διάταξη που μπορούσαν να πάρουν έξοδα παράστασης οι αντιδήμαρχοι. Και τότε οι αντιδήμαρχοι τα ζήτησαν. Άλλοι τα πήραν, άλλοι δεν τα πήραν. Εμείς βέβαια τους προκαλούσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και τους λέγαμε: υπογράψτε υπεύθυνη δήλωση και να κατατεθεί στο Δήμο ότι δεν θα διεκδικήσετε τα χρήματα αυτά στο μέλλον. Δικαιωθήκαμε και σε αυτό το θέμα, και έτσι μετά από 4 χρόνια και τα έξοδα παράστασης τα πήραν στη συνέχεια, εφόσον τα προέβλεπε ο κώδικας, ο Δημοτικός κώδικας, αλλά και όσοι δεν τα είχαν πάρει προσέφηκαν το 12 στο δικαστήριο και τα διεκδικούν. Έκαναν αγωγή στο Δήμο. Απλά φωτοβολίδες εντυπωσιασμού εκείνη την περίοδο, έτσι. Έκαναν αγωγή στο Δήμο και διεκδικούν και μάλιστα εντόκως τα χρήματα από τότε. Εντόκως κιόλας. Εντόκως, ναι. Και δεν ξέρω πότε θα συζητηθεί η αγωγή, αν συζητήθηκε, και θα δούμε το αποτέλεσμά της. Για μένα μάλλον θα απορριφθεί, αλλά και θα τους μείνει,
η πίκρα ότι δεν πήραν τα έξοδα. Ναι. Και από ό,τι είδα και τα ψηφοδέλτια, κάποιοι σκόρπισαν από αυτούς τους δημοτικούς συμβούλους, πήγανε και σε άλλους συνδυασμούς, έτσι. Ναι, αυτό το θέμα, αλλά και άλλα πολλά είχε ως αποτέλεσμα τη διαταραχή των σχέσεων μέσα στην ομάδα, στην συμπολιτεία, και από εκεί και πέρα άρχισαν τα προβλήματα. Και φτάσαμε στην κατάληξη να πάνε 5-6 από τους αντιδημάρχους της συμπολιτείας να πάνε τώρα με το συνδυασμό του κυρίου Καραπαναγιωτήδη. Αύριο είναι Λαζάρου, Κυριακή των Βαΐων, μπαίνουμε στη Μεγάλη Εβδομάδα και κοιτώντας το συνδυασμό σας και τα λογότυπα που βάλατε πάνω, Σοφία, Ελπίδα, 5 αστέρια, αν τα είδα καλά, στείλτε μου ένα μήνυμα έτσι και εν ώψη των ημερών του Πάσχα που έχουμε μπροστά μας, σε όλον αυτόν τον δοκιμαζόμενο λαό. Θα είναι δύσκολες ημέρες για πολλούς ανθρώπους μας, συνδημότες μας, όπου και αν βρίσκονται, λόγω της κρίσης. Στείλτε μου έτσι και ένα μήνυμα γενικά, αν θέλετε, να κλείσουμε και την εκπομπή. Να ευχηθώ καλό Πάσχα σε όλους τους συμπολίτες και ειδικά σε αυτούς που έχουν μεγάλα οικονομικά προβλήματα, και οι περισσότεροι έχουν οικονομικά προβλήματα, να περάσουν ένα χαρούμενο και γιορτινό Πάσχα όσο μπορούν καλύτερα. Εμείς κάναμε τη διακήρυξη του συνδυασμού στις 17 Σεπτεμβρίου, την ημέρα της σοφίας, της πίστης, της αγάπης και της ελπίδας. Και αυτό το μήνυμα θέλουμε να δώσουμε στους συμπολίτες μας. Με τη σοφία που αποκτήσαμε όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαστε με την αυτοδιοίκηση, με την πίστη που έχουμε για το μέλλον του τόπου μας, με την αγάπη που τρέφουμε για τους συμπολίτες μας, ρίξαμε και ρίχνουμε καθημερινά το σπόρο της ελπίδας για την αναγέννηση του Δήμου μας. Εφόσον οι συμπολίτες μας τιμήσουν με την ψήφο τους, δίνουμε όρκο τιμής ότι θα δώσουμε το καλύτερο των δυνάμεων και των δυνατοτήτων μας, προκειμένου να αναγεννηθεί ο Δήμος της Βέρειας, γιατί οι Βεριώτες αξίζουν έναν καλύτερο Δήμο από αυτόν που σήμερα έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Να σας ευχηθώ να έχετε δύναμη, κουράγιο. Θα τα ξαναπούμε μετά το Πάσχα στην δύσκολη διαδρομή μέχρι τις κάλπες. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς, κυρίες και κύριοι, που ήσασταν και απόψε μαζί μας. Προσέξτε. Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη και Μεγάλη Τετάρτη θα είμαστε πάλι εδώ με τον συμπαραστάτη του Δημότη να συζητήσουμε θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης με υποψηφίους στον αγώνα που κάνουν για ένα καλύτερο αύριο στις κοινωνίες μας τοπικές. Και αξίζει να τους ακούσετε πριν πάμε μέχρι τις κάλπες. Μεγάλη Πέμπτη και Μεγάλη Παρασκευή δεν θα υπάρχει συμπαραστάτης του Δημότη, λόγω του ότι η Euro τηλεόραση σε απευθείας μετάδοση θα μεταφέρει τα μυστήρια από την εκκλησία μας τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μεγάλη Πέμπτη της Σταύρωσης και Μεγάλη Παρασκευή της Αποκαθήλωσης και του Επιτάφιου Θρήνου. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε την Δευτέρα εμείς. Να είστε πάντα καλά, να παρακολουθείτε τα δελτία ειδήσεων του σταθμού, να ενημερώνεστε για όλες τις εξελίξεις γύρω από τα ζητήματα. Από εμένα και το σκηνοθέτη της εκπομπής, τον Δημήτρη τον Λεπενιώτη, καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο.